στη φωτιά, μαζί με όλα τα παιδιά, Χριστοφόροι εμείς, της μικρής μας της ζωής. Ολοκληρώθηκε και για φέτος η περίοδος των κατασκηνώσεων της Μητρόπολης ΣΑΜ που ξεκίνησε από τη Δευτέρα 1η Ιουλίου και ολοκληρώθηκε την Τετάρτη 31 του μήνα. Το πρόγραμμα ήταν τόσο παιδαγωγικό όσο και ψυχαγωγικό. Την ευθύνη διοίκησης και λειτουργίας των κατασκηνώσεων την είχε αναλάβει επιτελείως στελεχών με φοιτητές, πνευματικά τέκνα της Μητρόπολης. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Κατά τη γνώμη μου ήταν η πιο επιτυχημένη περίοδος φέτος, η περίοδος γυμνασίου λυκείου, και ελπίζω να έχουμε τέτοια παιδιά και του χρόνου. Ήταν πραγματικά όλα άψογα. Είχε και εκπαίδευση? Είχε. Και ιστορικά θέματα και θρησκευτικά θέματα, ό,τι μπορούσαμε κάναμε. Να είστε καλά. Δεν σου πάει αυτό σου λέω, μην νομίζεις πως εγώ σου φταίω. Έλα κοντά μας να γνωρίσεις το αλλιωτικό. Έχουμε υπαρχηγό που είναι και πολύ προβό. Έχουμε και ομαδάρχες χωρίς μυαλό. Η συμμετοχή των γονέων ήταν μεγάλη και αυτό αποδεικνύει για άλλη μία φορά ότι έχουν εμπιστοσύνη στην τοπική εκκλησία. Τα παιδιά φάνηκε να συμμετέχουν με μεγάλη χαρά στην όλη διοργάνωση της εκδήλωσης. Πνευματοφόροι! Για πάμε! Είμαστε καλά! Όχι! Έχουμε μυαλό! Όχι! Δεν είμαστε καλά! Δεν έχουμε μυαλό! Ήρθαμε στον Κότσικα για να κάνουμε χαμό. Θα γίνουμε καλά, θα βάλουμε μυαλό, γιατί έχουμε κοντά μας τον ίδιο τον Χριστό. Η συγκίνηση στο τέλος της βραδιάς ήταν έκδηλη τόσο στα παιδιά όσο και στους ιερείς. Γεύση γλυκόπικρη. Λόγω του ότι περάσαμε πράγματι 9 μέρες ευλογημένες με τα παιδιά μας, 9 μέρες γεμάτες ένταση, γεμάτες χαρά και πίκρα του αποχωρισμού, προσωρινού βέβαια, γιατί με τη χάρη του Θεού ελπίζουμε η σχέση αυτή η οποία αναπτύχθηκε μεταξύ μας με των παιδιών να είναι μια σχέση διαρκείας, και γι' αυτό το λόγο άλλωστε λειτουργούν και οι κατασκηνώσεις μας, για να έχει διάρκεια η σχέση μεταξύ των νέων με την εκκλησία μας. Είχατε παιδιά που ήρθαν από πέρυσι? Είχαμε πάρα πολλά παιδιά που έρχονται από τις προηγούμενες χρονιές και πάρα πολλά νέα παιδιά. Είχαμε 2 παιδιά από την Ικαρία για πρώτη φορά και 2 παιδιά από Λέρο για πρώτη φορά επίσης. Και αυτό μας έδωσε ιδιαίτερη χαρά, γιατί προφανώς η κατασκήνωσή μας γίνεται γνωστή και εκτός Σάμου. Θέλω να ρωτήσω τι έχετε να πείτε στους γονείς? Να μην φοβούνται, να εμπιστευτούν τα παιδιά τους στην εκκλησία. Γιατί η εκκλησία δεν είναι τίποτα άλλο από μητέρα. Προσπαθεί να αγκαλιάσει τα παιδιά με στοργή, προσπαθεί να τα δυναμώσει και να τους δώσει τα εφόδια εκείνα που θα μπορούν να έχουν καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και να αντιμετωπίζουν τις δύσκολες στιγμές τις οποίες ως έφηβοι θα προκληθούν στη ζωή τους. Φυσικά και εσείς θυμηθήκατε τα δικά σας χρόνια. Σίγουρα, ήδη 16 χρόνια πριν γυρνάει το μυαλό μου στις κατασκηνώσεις, όταν ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας είχε πρωτοέρθει και είχε ξεκινήσει την προσπάθεια αυτή, και ανέλπιστα πώς ο Θεός έδωσε να διακονήσουμε εδώ μεγαλώνοντας. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Να είστε καλά. Θεός να σας ευλογεί. Ζήσαμε εδώ όλοι μαζί. Περάσαμε ωραία. Και του χρόνου θα ανταμώσουμε στον Κότσικα παρέα. Μικροί και μεγάλοι ανανέωσαν το ραντεβού τους για την επόμενη κατασκηνωτική περίοδο του χρόνου το καλοκαίρι.